Ο ραδιοφωνικός σταθμός Ιουγκοσλαβίας, δηλαδή το τωρινό Διεθνές Ραδιόφωνο Σερβίας, αποτελεί τον μοναδικό ραδιοσταθμό που εκπέμπει προγράμματα στα βραχαία κύματα σε όλα τα μέρη του κόσμου, σε 12 γλώσσες του κόσμου. This is International Radio Serbia. Itt a Szerbia Nemzetközi Rádió. Говорит Международное радио Сербии. Ici Radio Serbia Internationale. Regioni Radio Ndërkombëtare të Serbisë. Questa è la radio internazionale di Serbia. Ακούτε το Διεθνές Ραδιόφωνο Σερβίας. Están escuchando Radio Serbia Internacional. Unidad Serbia Adaulia. Hier ist das internationale Radio Serbia. 你们听塞尔维亚广播电台中国的节目。 Ovdje Međunarodni Radio Srbija. Πέραν από τα προγράμματα στα βραχαία κύματα, το Διεθνές Ραδιόφωνο Σερβίας μεταδίδει προγράμματα και στο διαδίκτυο. Ειδήσεις, πολιτικά θέματα, οικονομικά θέματα, πολιτισμό, αθλητισμό και τουρισμό. Περιβαλλοντικά θέματα, επίκαιρα θέματα από τον κόσμο της μουσικής και άλλα πολλά. Υπάρχουν μικρότερες 15 λεπτές και μεγαλύτερες μεσάωρες εκπομπές σε 11 γλώσσες και στα σερβικά. Μεταδίδουμε ειδήσεις από τη Σερβία σε όλα τα μέρη του κόσμου, για τους ξένους ακροατές μας και για τα μέλη της σερβικής διασποράς. Οι ακροατές μας και οι επισκέπτες μας στο διαδίκτυο μπορούν να μάθουν έγκαιρα, διεξοδικά και ποιοτικά καλά για όλα τα γεγονότα που διαδραματίζονται στη Σερβία. Παρουσιάζουμε καθημερινά τους στόχους της κρατικής πολιτικής της Σερβίας, τις δραστηριότητες στην αίθουσα της Βουλής της χώρας μας, τη λειτουργία της κυβέρνησης και των άλλων κρατικών θεσμών στον δρόμο της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης της Σερβίας. Επίσης μεταδίδουμε ειδήσεις για τη διπλωματική δραστηριότητα της Σερβίας και για τις προσπάθειες της χώρας μας να διατηρήσει την επαρχία του κοσμοπεδίου εντός των κρατικών ορίων της. Στις εκπομπές μας γίνεται μεταξύ άλλων λόγος και για τον αγώνα με σκοπό την καταπολέμηση του οργανωμένου εγκλήματος και της διαφθοράς στη Σερβία. Λέει ο διευθυντής του ραδιοφωνικού σταθμού Ιουγκοσλαβίας, δηλαδή του τωρινού Διεθνούς Ραδιοφώνου Σερβίας, κύριος Milorad Vujović. Μπορείτε να ακούσετε τις εκπομπές του Διεθνούς Ραδιοφώνου Σερβίας στα σερβικά και σε 11 άλλες γλώσσες, ανάμεσα στις οποίες είναι και τα ελληνικά. Στην ιστοσελίδα μας στο διαδίκτυο, στη διεύθυνση www.glasserbie.org. Επίσης έχουμε και τις βίντεο ειδήσεις σε συντομία. Οι μεγάλες βίντεο εκπομπές μας περιέχουν μέσα τους και τα πανέμορφα ρεπορτάζ με τίτλο «Ομορφιές και αξιοθέατα της Σερβίας» και μουσικές εκπομπές με τίτλο «Από το μουσικό θησαυροφυλάκιο». Έχουμε και εκπομπές με τίτλο «Ένα βήμα πιο κοντά στην καλύτερη επιχειρηματικότητα». Και στο πλαίσιο αυτής της εκπομπής μπορείτε να μάθετε γιατί οι επιχειρηματίες πρέπει να καταβάλουν επενδύσεις στην οικονομία της Σερβίας. Αξίζει να αναφερθεί και ότι στο πλαίσιο των προγραμμάτων μας βρίσκεται και η εκπομπή με τίτλο «Επίκαιρα», στην οποία μπορείτε να μάθετε για όλα τα επίκαιρα γεγονότα στη Σερβία και για την άσκηση της εξωτερικής πολιτικής της χώρας μας. Τα προγράμματα του Διεθνούς Ραδιοφώνου Σερβίας ασχολούνται επίσης και με παρουσίαση των φυσικών ομορφιών της χώρας μας, των ιστορικών μνημείων και των μνημείων πολιτισμού της. Στο πλαίσιο των προγραμμάτων μας στο διαδίκτυο μπορείτε να δείτε και την εκπομπή με τίτλο «Η ωραία Σερβία», που αποτελεί στην ουσία έναν τουριστικό γύρο της Σερβίας και παρουσιάζει πολλά ιστορικά μνημεία και μνημεία του πολιτισμού μας, υπό μορφή ενός διαδραστικού χάρτη. Παράλληλα με αυτό μπορείτε να δείτε και πλούσιες φωτογραφίες και βίντεο παρουσίαση για τους πιο δημοφιλείς τουριστικούς προορισμούς στη Σερβία. Στη σύνταξή μας φτάνουν καθημερινά εκατοντάδες γράμματα από τη διασπορά και από όλον τον κόσμο, στα οποία οι ακροατές μας γράφουν ότι χάρη στα προγράμματα του Διεθνούς Ραδιοφώνου Σερβίας μπορούν να μάθουν πολλά πράγματα για τη Σερβία. Οι εργαζόμενοι στη σύνταξή μας απαντούν σε αυτά τα γράμματα και αποδέχονται τις προτάσεις και τις ιδέες των ακροατών σχετικά με τα ενημερωτικά προγράμματα από τη Σερβία που προορίζονται για όλον τον κόσμο. Άλλωστε, το Διεθνές Ραδιόφωνο Σερβίας αποτελεί έναν από τους παλιότερους ραδιοσταθμούς στον κόσμο που εκπέμπουν προγράμματα στα βραχαία κύματα. Η εκπομπή προγραμμάτων για τον κόσμο άρχισε στις 8 Μαρτίου του 1936, την εποχή του βασιλείου της Ιουγκοσλαβίας. Προσπαθούμε να φέρουμε τη Σερβία πιο κοντά σε όλους τους ακροατές μας, όπου και να ζουν αυτοί. Μπορείτε να ακούσετε τα προγράμματά μας παντού στον κόσμο. Ακούστε μας!